για τον Πρωθυπουργό, γιατί αυτό είναι εύκολο. Θα ήθελα να μου μιλήσετε για τον Αντώνη Σαμαρά. Ασφαλώς, αλλά θα ήθελα, αν είναι δυνατόν, επειδή είστε έμπειρος και στα πολιτικά και στα δημοσιογραφικά θέματα, να μου απαντήσετε σε αυτό που σας ρωτάω. Η πορεία του Αντώνη Σαμαρά τους τελευταίους 15 μήνες σε σχέση με τους Ευρωπαίους, σε σχέση με το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, είναι μια πορεία που έχει βοηθήσει την αξιοπιστία της χώρας, ή μήπως οι θέσεις που έχει πάρει είναι τέτοιες που ουσιαστικά έχουν θέσει ένα αμφιβόλο? Θα μου αφήσετε όμως, σας παρακαλώ, κύριε Μητρόπουλε, να ολοκληρώσω. Ναι. Και για να μην φανεί ότι προσπαθώ να αποφύγω, θα ξεκινήσω με τον Αντώνη Σαμαρά. Όχι με τον Πρωθυπουργό. Θα ξεκινήσω με τον Αντώνη Σαμαρά. Ο Αντώνης, με ρωτήσατε για θέμα αξιοπιστίας. Τι σημαίνει αξιοπιστία? Αξιοπιστία σημαίνει ένας άνθρωπος να λέει αυτό που λέει τη μια μέρα, να το εννοεί την επόμενη και να είναι σταθερή και γραμμή και θέση του σε ένα βάθος χρόνου. Εφόσον τα δεδομένα δεν αλλάζουν. Και να λέει πράγματα που δεν μπορούν να γίνουν. Και να λέει πράγματα, ακριβώς. Και το βασικότερο, να λέει πράγματα που μπορούν να γίνουν. Ας πάρουμε λοιπόν να δούμε τι λέει ο Αντώνης Σαμαράς. Ο Αντώνης Σαμαράς πριν από 2 χρόνια σχεδόν, έτσι, έλεγε ότι εγώ δεν θα ψηφίσω το μνημόνιο. Και δεν θα ψηφίσω το μνημόνιο, αν θέλετε, κόντρα, κύριε Μητρόπουλε. Ακόμα, να σας πω, δημοσκοπήσεις της εποχής εκείνης, δεν ήμουνα τότε πολιτικός τέλεχος, συνάδελφος ήμουνα σε εφημερίδα. Σας θυμίζω λοιπόν τότε ότι οι δημοσκοπήσεις λέγανε ότι ακόμα και το 70% των ψηφοφόρων της Νέας Δημοκρατίας ήταν υπέρ του μνημονίου. Την εποχή εκείνη λοιπόν ο Αντώνης Σαμαράς είπε όχι στο μνημόνιο. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά, μέσα σε ένα κλίμα όπου να έχει βγει μια καινούρια κυβέρνηση, να έχει χρεώσει με απίστευτες διαδικασίες που βγήκαν αργότερα, τα μαγειρέματα του ελλείμματος κτλ. Να έχουμε φτάσει στο σημείο έτσι που μια παράταξη να έχει κατηγορηθεί για τα πάντα και να λέει ο Αντώνης Σαμαράς κόντρα στην Ευρώπη, κόντρα στο εσωτερικό, κόντρα σε μια κοινή γνώμη που είχε τρομοκρατηθεί από την κυβέρνηση και να λέει όχι. Η επικαιρότητα έχει όχι διαφορετική. Μια στιγμή. Μου είπατε να μην ξεκινήσω τον Πρωθυπουργό, να ξεκινήσω από τον Σαμαρά. Παρακαλώ. Να τελειώσω? Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, αυτό που έλεγε ο Αντώνης Σαμαράς, ότι το μνημόνιο δεν βγαίνει, ότι η συνταγή δεν βγαίνει, ότι τα νούμερα έτσι όπως τα παρουσιάζουν δεν πρόκειται να βγουν. Δικαιώθηκε, μάλλον όχι δικαιώθηκε, δεν είναι σωστή. Δυστυχώς, λέω εγώ, δυστυχώς επιβεβαιώθηκε 1,5 χρόνο μετά. Ήρθε η κυρία Μέρκελ 1,5 χρόνο μετά να πει στην Σύνοδο Κορυφής ότι η προηγούμενη απόφαση της 21ης Ιουλίου στηρίχθηκε στελάχος δεδομένων. Αυτό είναι το ένα. Δηλαδή, άλλο να τελειώσει την απάντηση και μετά συνεχίσουμε. Αυτό αφορούσε το χρέος, όχι τις υφεσιακές. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σε ένα διάλειμμα. Σε ένα διάλειμμα, καταλαβαίνετε τώρα όλοι, σε ένα διάλειμμα και συνεχίζουμε.